Πράγματι ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Θεωρώ ότι επηρεάσαν πάρα πολύ καιρικές συνθήκες. Κάποια παιδιά δικά μας δεν ήταν συνηθισμένοι να παίζουν με τόσο πολύ αέρα σε αυτό το γήπεδο. Νομίζω ότι μέχρι τα πρώτα 25 λεπτά ελέγχαμε το παιχνίδι. Δυστυχώς μετά ίσως άρχισε η κούραση από τα συνεχόμενα παιχνίδια, γιατί η ομάδα στα τελευταία 15 μέρες έχει κάνει μια μεγάλη προσπάθεια με θετικά αποτελέσματα. Σίγουρα σήμερα και μετά την πρόκληση του κυπέλλου της Τετάρτης βγήκε πάρα πολύ κούραση. Με αποτέλεσμα να δεχτούμε δύο, θα έλεγα, κρύα γκολ και να βρεθούμε στο ημίχρονο με ένα 0-2 από το πουθενά. Ξεκινώντας το δεύτερο ημίχρονο, θεωρώ ότι ανεβάσαμε την πίεση για να έχουμε και υπέρ μας στον αέρα. Υπάρχει μια καθαρή ανατροπή που για ακόμα ένα παιχνίδι διαιτής από τα Χανιά δεν το δίνει. Είναι πεντακάθαρη ανατροπή του Μπάρο με προβολή. Που εκεί, αν στο 45 γίνει το 2-1, σίγουρα μπορεί να αλλάξει όλο το παιχνίδι με τις καιρικές συνθήκες που υπήρχαν. Δεν έγινε αυτό. Σε μια αντεπίθεση έγινε και το 0-3 και σίγουρα εκεί νομίζω το παιχνίδι τελείωσε. Εξακολουθεί ένα παιχνίδι με τον Περαμαϊκό την άλλη εβδομάδα. Θα κοιτάξουμε να ξεκουραστούμε πάρα πολύ, γιατί το έχουν ανάγκη τα παιδιά, όλοι μας. Και από εκεί και πέρα να ετοιμαστούμε για αυτό το παιχνίδι, το οποίο είναι επίσης σημαντικό, όπως είναι όλα τα παιχνίδια μέχρι το τέλος. Ξέραμε ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια ομάδα η οποία προερχόταν από θετικά αποτελέσματα, από 3 συνεχόμενες νίκες. Με τον ερχομό του κύριου Κόλτζου η ομάδα είχε βρει μια ταυτότητα, ήταν αρκετά καλή στα παιχνίδια, όπως είπα. Θεωρώ ότι είχαμε προετοιμαστεί κατάλληλα. Η αλήθεια είναι ότι οι καιρικές συνθήκες δεν ήταν και τόσο ευνοϊκές για να μπορέσει να παιχτεί ποιοτικό ποδόσφαιρο. Ο αέρας εμπόδισε πάρα πολύ. Ευτυχήσαμε στο πρώτο ημίχρονο να πάρουμε τον αέρα. Βάλαμε 2 γκολ, παρόλο που ειδικά στα πρώτα 20-25 λεπτά δεν ήμασταν αυτοί που έπρεπε, δεν ήμασταν πιεστικοί. Ευτυχήσαμε να βάλουμε 2 γκολ. Νομίζω ότι στο δεύτερο ημίχρονο θεωρώ ότι ήμασταν καλύτεροι, παρόλο που είχαμε και εμείς κόντρα τον αέρα. Προσπαθήσαμε με την μπάλα κάτω να δημιουργήσουμε προϋποθέσεις και ευκαιρίες. Νομίζω το κάναμε. Βάλαμε άλλα 2 γκολ. Και νομίζω ότι η νίκη μας ήταν δίκαιη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την ομάδα της Επισκοπής για τη φιλοξενία και εύχομαι καλή συνέχεια στην ομάδα και να εκπληρώσει τους στόχους της.